Η αυξημένη τουριστική κίνηση για το νησί της Θάσου οδήγησε το Υπουργείο Ναυτιλίας να προσθέσει ένα ακόμα δρομολόγιο από την Καβάλα προς τον Πρίνο. Έτσι, συνολικά τα δρομολόγια τα οποία θα εκτελούνται είναι στο σύνολο 6. Ναι, στο κατά καλό καιρό έχουν αυξηθεί τα δρομολόγια. Αυτό δείχνει ότι η γραμμή πάει πολύ καλά, κύριε Χατζηγιοβαννάκη. Έκτο δρομολόγιο πριν από λίγες μέρες. Ήταν η ευχάριστη έκπληξη. Απλώς θέλω να επισημάνω ότι, συζητώντας με τους ναυτεργάτες, μου είπαν ότι ορισμένες μέρες το δρομολόγιο αυτό ενδεχομένως να μην γίνει, γιατί τρίτη ναυτιλιακή εταιρεία ίσως να δυνατεί να πραγματοποιήσει αυτό τον 8 παρατέταρτο που υπάρχει το δρομολόγιο από τον Πρίνο προς τη Γαβάλα και αντίστροφα. Λοιπόν, θετικό το γεγονός, πρέπει να το σχολιάσουμε θετικά, η αύξηση των δρομολογίων. Ωστόσο όμως πρέπει, επαναλαμβάνω για πολλωστή φορά αυτό που έχω επισημάνει πολλές φορές, ότι σε αυτή τη γραμμή πρέπει να μπει κάποια τάξη. Υπάρχει μια γενική αναρχία. Δεν γνωρίζει ο κόσμος έτσι τα δρομολόγια που πραγματοποιούνται καθημερινά και ιδιαίτερα όταν αυτά δεν πραγματοποιούνται κάποιες μέρες της εβδομάδας. Ωστόσο, είναι, επαναλαμβάνω, θετικό το γεγονός ότι, καθώς βρισκόμαστε στο μέσο του καλοκαιριού, έχουν αυξηθεί σημαντικά, που δείχνει ότι η κίνηση και στο λιμάνι της Καβάλας και στη γραμμή του Πρίνου είναι πολύ σημαντική. Προσωπικά να σας πω, επειδή χρησιμοποιώ αυτή τη γραμμή σχεδόν κάθε εβδομάδα πηγαίνοντας στην Καβάλα, τώρα βρίσκομαι στη Θάσο, βλέπω ότι υπάρχει αρκετή κίνηση.